Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο που θα μεταφράζω τραγούδια με το πρώτο τραγούδι. Το τραγούδι είναι του Toitel, το κοκαίνα, και η στίχη του τραγουδιού είναι αυτή. Λοιπόν, ξεκινάμε. Put your weed in your pocket, give it to me to make a turn. If they put up with me, I will fuck them. Yeah, I swear. If they want wood, I don't think. Yeah. Her ass up, I bend her back. She wants me to live inside her and there to come. And she only comes to my fingers if I touch her. Yeah. Αυτό ήταν παιδιά το βίντεο, σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση και πείτε μου στα σχόλια αν θέλετε να συνεχίσω αυτή τη σειρά και ποιο τραγούδι να μεταφράσω στη συνέχεια. Γεια σας.